Από την έμφαση φεύγω σίγουρα πιο όριμος. Γεμάτη καλές εμπειρίες. Πολύ ευχαριστημένος και με βάση την επίδοσή μου, ας πούμε, στις Πανελλήνιες, αλλά και κυρίως γιατί άλλαξα σαν άνθρωπος. Έχοντας πολλές αναμνήσεις, έχοντας αναπτύξει σχέσεις τις οποίες θα τις έχω σε όλη μου τη ζωή. Πιο συνειδητοποιημένος ως άνθρωπος, αλλά και ως απόφοιτος μαθητής. Αυτό που πραγματικά θα κρατήσω είναι οι σχέσεις και το ενδιαφέρον που αναπτύξαν οι καθηγητές μαζί μου. Γνώρισα ποιες είναι οι δυνατότητές μου, τι μπορώ να πετύχω άμα εμπιστευτώ τους καθηγητές μου και ακολουθήσω πιστά τις οδηγίες τους. Και γνωρίζοντας καλύτερα τον εαυτό μου, γιατί από τις ώρες που ήμασταν εδώ πέρα, με τους καθηγητές, από τις συζητήσεις που κάναμε, με όλους, μπορούσα και από δικές τους ιστορίες να ταυτιστώ, να δω τι θέλω να κρατήσω, τι θέλω να είμαι και να φτάσω λίγο περισσότερο σε αυτό που θα ήθελα στο μέλλον να με φαντάζομαι. Και απέκτησα εμπειρίες που δεν περίμενα ποτέ πως θα μπορούσε να αποκτήσει κάποιος μέσα στο φροντιστήριο. Θεωρώ πως γενικά ήταν ένα πολύ όμορφο μέρος, με πολύ όμορφο κλίμα, που με βοήθησε να γίνω, εκτός από καλύτερος μαθητής, καλύτερος άνθρωπος. Φεύγω γεμάτος αναμνήσεις και όμορφα συναισθήματα. Φεύγω και γεμάτος εμπειρίες που θα μου μείνουν αξέχαστες. Οπότε είμαι πολύ ευγνώμων και ελπίζω ότι θα κρατήσω επαφή και στα επόμενα χρόνια της ζωής μου με κάποιον τρόπο. Είναι πολλοί καθηγητές μου, οι οποίοι δεν θα τους ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου.